Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξουμε μια εξαιρετική κρέμα ροδιού. Έχω καθαρίσει τα ρόδια μου και τα έχω έτοιμα, μα δεν τι ωραίο χρώμα, Μιχάλη. Και θα κάνουμε μια ανάλαφρη και πανεύκολη κρέμα ροδιού. Συνεχίζουμε με τα υλικά. Πρώτα είναι τα ρόδια, αφού είναι κρέμα ροδιού. Έχω 300 γραμμάρια σπόρια ροδιού. Έχω μια συσκευασία digestive μπισκότα, είναι 325 γραμμάρια. Δεν θα τα χρησιμοποιήσω όλα, είναι για βάση που θα ρίξω πάνω την κρέμα μου. Επίσης έχω μια βανίλια, 5 γραμμάρια, ένα φακελάκι. Εδώ είναι 180 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. 1 κιλό στραγγιστών γιαούρτι, δεν είναι το light αυτό. Και 250 ml φρέσκα κρέμα, γάλακτος, μια μικρή συσκευασία. Πρώτα θα βάλω τα μπισκότα μου. Φίλες μου, θα τα κόψω. Σπάζεις τα κιόλας. Ναι. Εν τούτα που χρησιμοποιώ, Μιχάλη, και στο cheesecake. Έχω συνταγή, φίλες μου, για cheesecake που το χρησιμοποιώ. Έβαλαμε 2, 3. Άρα καλύπτεις. Τη βάση, 10, 11. Η πιατέλα μας έχει ωφέλιμες διαστάσεις 22 επί 34 και βάθος 5 εκατοστά. Κόφκουμε να καλύψουμε την βάση μας. Πήρε 10, 11 μπισκότα. Έχουμε την έτοιμη τη βάση για την κρέμα μας. Αρχίζουμε τη ζάχαρη άχνη, γιατί αν τη ρίξω μετά πάνω στα άλλα, Θα σηκώσει σύννεφο σκόνης. εγώ και προτιμώ να την βάλω από κάτω έτσι απαλά. Έπαθα το άλλες φορές και έτσι ξέρω για που γίνεται. Και προτιμώ να την βάλω πρώτη. Αφού στο αποτέλεσμα όλα να χτυπηθούν μαζί. Πάει και η βανίλια. Να πάει και όλο το γιαούρτι, φίλες μου. Βλέπεις τώρα, Μιχαλή, και πάλι πετάσει. Αν πέσει απότομα. Ακριβώς, πάμε προσέχουμε να μην λερώνουμε τους τόπους μας. Θα βάλεις και τη φρέσκα κρέμα τώρα. Όλα μαζί, φίλες μου, θα μπουν Να τη στον δούμε. κάδο. Εδώ. Πάμε. Έφυγε και τούτη. Βάλω το Εργαλείο σου, κουτί μου και περίμενε στο αρχίζουμε λίγο χαμηλά στην αρχή και μετά θα το πάρω στο 3,5 για 5 λεπτά. Εντάξει, Λίζα. Τυπήθηκε. Ναι, 5 λεπτάκια στο 3,5. Ωραία. Τα χτύπησες για 5 λεπτά στην ταχύτητα 3,5. Μετά από 5 λεπτά χτύπημα. Είναι πανεύκολη. Τι θα κάνεις τώρα. Να μπει στην κατέλα μου. Πάει απευθείας στην πιατέλα, τούτον ήταν. Τούτον ήταν. Και από πάνω η σπόρη των ροδιών και τελειώσαμε. Αυτό ήταν, φίλες μου, είναι εξαιρετική, κάντε τη τόσο δροσιστική και ανάλαφρη. Δεν είναι τα ωραία που χτυπήθηκε, δεν είναι τα ωραία κρέμα, δεν είναι ωραία. Έχουμε ακόμη ένα γλυκό με έτσι μπόλικο γιαούρτι. Είναι γιαουρτό κρέμα. Και εκείνη Και εκείνη είναι πολλά ωραία. Έχω πάρα πολλές κρέμες. Και κάνεις και κάτι σχέδια που Ναι, βάλεις βάλουμε φρούτα του δάσους. φρούτα του δάσους. Μπορείτε να την ζητήσετε και αυτή, γιαουρτό κρέμα από την Ελίζα. Και εκείνη είναι φανταστική, τώρα τις γιορτές μπορείτε να τις κάνετε. Λοιπόν, την έστρωσες και τώρα Να βγουν τα ρόδια της, Μιχάλη μου. θα βάλεις μπόλικα. Αφού έχουμε μπόλικα, όσα έχω εδώ να τα βάλω. Έτσι αργεί να παγώσει, σε Μια-δύο ώρες για 2 ώρες να είναι έτοιμη. μπορεί να σερβιριστεί. Βέβαια. Εγώ προτιμώ, όπως σας έχω πει και προηγουμένως, φίλες μου, την ώρα μπορώ να την σερβίρω και την ώρα να βάλω τα ρόδια μου για να είναι Πιο φρέσκα, έτσι φρέσκα. γυαλιστά. Ναι, να έχουν συντούτον το χρώμα που έχουν τώρα, τον το όμορφο, Ναι, όπως τα πετράδια. Δεν τα όμορφα είναι. Ωραία. ναι. Μπόλικα. Θέλετε παραπάνω, θέλετε λιγότερα. Είναι θέμα προτίμησης. Περιορέξεως, α. Ναι. Ως γνωστόν, πολύ ωφέλιμα τα ρόδια. Να μην κάτσουμε τώρα να απαριθμούμε τις ωφέλειες. Είναι δουλειά μας εμάς τώρα. Ακόμα μια ωραία κρεμούλα από την Ελίζα με πολύ πολύ αγάπη. Τώρα, φίλες μου, θα την καλύψω με μια πλαστική μεμβράνη. Θα μπει στο ψυγείο να κρυώσει. Και καλή μας όρεξη. Καλή μας όρεξη. Ο Μιχάλης περιμένει μέχρι να την δοκιμάσει. Άρα λοιπόν θα τις φοράσεις αυτόν το καπελάκι
Βολικά του τα. Ναι. Και θα πάει στο ψυγείο για να σφίξει. Ωραία. Φίλοι και φίλες, ήρθε η ώρα η καλή να δοκιμάσουμε ακόμα μία ελαφριά κρέμα από την Ελίζα. Είναι μια πολύ ελαφριά κρεμούλα, εύκολη και γρήγορη, σε 5 λεπτά γίνεται όπως είδα. Φτιάξτε την κι εσείς, απολαύστε την, γράψτε μας τα σχόλια σας, σιγεία σας. Είπες ότι και εγώ μπορώ να την κάνω έτσι εύκολη μόνη. Θυμάσαι? Εξαιρετικότατη. Με εξαιρετική, δροσιστική. Εξαιρετικότατη. Μετά από ένα βαρετό γεύμα είναι ό,τι και τα πρέπει. ρόδια μας ωραία. Ναι. Είναι απόλαυση πραγματικά, φίλοι και φίλες. Μα γι' αυτό λέω, Μιχάλη, πρέπει να διαλέξουμε ωραία σπόρια του ροδιού, να μην είναι σκληρός ο πυρήνας από μέσα. Και με τον μπισκοτάκι της μέσα. Ναι, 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 είναι ό,τι πρέπει. Έχουμε και τα μάρφιν μας έτοιμα. Οι κουραπιέδες της Στέλλας έτοιμοι με φινίκι. Λοιπόν, φίλοι και φίλες, συνταγές από την Ελίζα για σίγουρη επιτυχία. Πραγματικά δοκιμασμένες, πολύ δοκιμασμένες, που μας ικανοποιούν πρώτα εμάς και μετά τις δείχνουμε σε εσάς. Μιχάλης απολαμβάνει την κρεμούλα του, πρωινών, απογευματινών, ό,τι ώρα θέλετε, φίλες μου, μπορείτε να την απολαύσετε. Μιχάλης το απολαμβάνει. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Σιγεία. Φίλες μου, πράγματι είναι μία απόλαυση. Και τα ρόδια πάνω είναι φανταστική. Και το σημαντικό, πανεύκολη. Για μας που έχουμε πολλές δουλειές, είναι έναν εύκολο γλυκό, μια εύκολη κρέμα. Και εντυπωσιακή. Όχι, θα πες άμα πάρει. Βλέπω σε που τη βλέπεις, μα... Οκ. Άντε φίλοι και φίλες. Στο επόμενο μας βίντεο. Εγεία. Στο επανειδή. Χαίρομαι.